Πολλές φορές ακούμε οι ληστές μπήκαν από τον ασφάλιστο παράθυρο, μπήκαν από την μπαλκονόπορτα την ανοιχτή. Στις εποχές σου υπήρχαν άνθρωποι που ζούσαν με ανοιχτά παράθυρα. Τώρα, ακόμα και σήμερα με αυτές τις συνθήκες, πολλές φορές είναι ευθύνη του θύματος το γεγονός ότι κάποιος μπαίνει στο σπίτι του. Δεν είναι μόνο ευθύνη, είναι ότι είμαστε, εγώ πιστεύω, και ένας λαός, τώρα εγώ που πέρασαν τα χρόνια, σε διαβεβαιώνω ότι την ασφάλειά μου το βράδυ πριν πέσω, πρώτα θα κοιτάξω το σπίτι μου αν είμαι εντάξει και μετά πέσω στο κρεβάτι μου. Ποια είναι τα βασικότερα λάθη που κάνει ο κόσμος, ο Έλληνας, και την πατάει και βρίσκει πολλές φορές στο σπίτι του? Νομίζει ότι αν κλείσει, επειδή αυτή είναι θωρακισμένη, την τραβήξει και βάλει και τον μπλοκ από μέσα, ότι δεν γίνεται τίποτα. Αν δεν την κλειδώσει. Ναι, δεν την κλειδώνουν. Βάζουν αυτό το σιρτάκι που έχει εδώ πάνω, το οποίο αυτό δεν είναι δουλειά του σύρτη. Είναι δουλειά του να δει αν ποιο είναι έξω. Αν κάποιο σου κρύψει το ματάκι και κάτσει εδώ εσύ, να μπορεί ο άλλο να σε δει από εδώ. Δεν είναι δουλειά του να προστατέψει αυτόν που είναι μέσα. Έτσι. Ο Έλληνας νομίζει ότι με αυτό σώθηκε. Ότι αυτός ο σύρτης στην ουσία δηλαδή κάνει την πόρτα παραβίαση. παραβίαση. Κάνει παραβίαση. Αυτόν το σύρτη για να τον ανοίξει εσύ πόσα λεπτά χρειάζεται? Είναι γελίο αυτό. Αυτό είναι γελίο. Μια βίδα είναι, δεν ξεβιδώσει και μπαίνει. Μια βίδα. Ναι, μια βίδα. Άρα λοιπόν είναι αστείο να συζητάμε για το σύρτη. Συζητάμε για πόρτες οι οποίες είναι ξεκλείδωτες στην ουσία. Μπράβο, κάνουν και το άλλο λάθος. Επειδή είναι θωρακισμένοι, νομίζουν τραβώντας την πόρτα και φεύγοντας να πάνε να πετάξουν τα σκουπίδια ότι έχουν σωθεί. Ότι επειδή είναι θωρακισμένοι θα αργήσει. Μωρέ, εγώ πάω εδώ να πετάξω σκουπίδια. Ενώ μια πόρτα ασφαλείας η οποία είναι ξεκλείδωτη στην ουσία έχει τον ίδιο χρόνο παραβίασης που έχει μια απλή πόρτα εσωτερική. Σε χρόνο μηδέν. Αυτή τη γλώσσα την περίφημη, την οποία εσύ πώς την ανοίγεις σε μια θωρακισμένη πόρτα? Αν είναι ξεκλείδωτη. Με ένα σύρμα, με μια κάρτα, με μια τηλεκάρτα, με ένα οτιδήποτε πλαστικό που μπορεί να περάσει από εκεί μέσα. Ανοίγει και με τηλεκάρτα δηλαδή. Ναι, ακόμα και με ταυτότητα. Ο εισβολέας αναζητεί το απλό, το εύκολο θα μας πει. Και αυτό συνήθως του το προσφέρουμε εμείς απλόχερα. Το να λέμε μια πόρτα ασφαλείας, επειδή έχει δύο ξύλα και δύο λαμαρίνες, παίζει ρόλο τι τεχνολογία έχει. Αν έχει παλαιού τύπου κλειδαριά ή καινούριο τύπου κλειδαριά. Αν έχει παλαιού τύπου κλειδαριά, υπάρχουν πολλοί τρόποι οι οποίοι μπορούν να τα ανοίξουν. Αν έχει καινούριο τύπου, παρετείνουμε πολύ το χρόνο και το θόρυβο. Έχει να κάνει με την κλειδαριά και μόνο? Μόνο με την κλειδαριά, ναι. Δηλαδή κάποιος ο οποίος Πέρα από μια περίπτωση που έχω ακούσει κάποτε, ο οποίος έβγαλε το ματάκι και έκοψε την πόρτα. Με πριόνι? Ναι, όχι με πριόνι, με μια ψαλίδα το είχε κάνει, ο οποίος πιάστηκε ο ίδιος. Δηλαδή, ό,τι τεχνολογία πόρτα και αν έχεις, αν αλλάξεις την κλειδαριά και βάλεις μια σύγχρονη κλειδαριά, βελτιώνεις την κατάσταση. Έχει σωθεί, ναι. Βελτιώνεις πάρα πολύ την κατάσταση. Πας κατά 70% πάνω σε ασφάλεια. Θες μετά περίπου 3 με 3,5 ώρες θόρυβο και χρόνο για να ανοίξει η πόρτα. Και όταν λέμε 3,5 ώρες να δουλεύουν τρυπάνια, να σπάσει σατσάλια, έχει διάφορες προστασίες. Μια πόρτα ασφαλείας με αυτά τα κλειδιά τα μεγάλα. Αυτό είναι παλαιού τύπου, αυτή είναι μια παλαιού τύπου πόρτα ασφαλείας. Τύπου. Ωραία, αυτήν την πόρτα, εσύ πόση ώρα χρειάζεται για να την ανοίξεις? Αναλόγως στον τρόπο που θα χρησιμοποιήσω. Ξεκινάμε από 5 λεπτά μέχρι μισή ώρα. Πόση φασαρία θα κάνεις με λίγα? Καθόλου. Αν θέλω να μην κάνω φασαρία, θα κάνω περίπου 10 λεπτά. 10 λεπτά, ναι. Υποτίθεται ότι αυτές οι πόρτες είναι πόρτες ασφαλείας. Δηλαδή, υποτίθεται ότι έχουν κατασκευαστεί για να κρατούν τους διαρρήκτες έξω. Τελικά. Όταν κατασκευαστήκανε, Ναι. είχαν την ασφάλεια. Οι διαρρήκτες εξελίσσονται. Όπως εξελίσσονται και οι κλειδαριές, εξελίσσονται και αυτοί. Πολλοί κλειδώνουν αυτή την τύπου κλειδαριά και αφήνουν και το κλειδί πίσω. Πες μας για το κλειδί. Ναι, αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Μπράβο. Γιατί δεν πρέπει να αφήνουμε το κλειδί πίσω? Πέρα ότι το αφήνουν από πίσω και νομίζω ότι έτσι έχουν ασφάλεια, δυστυχώς έτσι τους έχουν δώσει στους κλέφτες τα κλειδιά. Γιατί έρχονται ο κλέφτης, βγάζει αυτό το επιστόμιο. Ναι. Πολύ απλά, δηλαδή θα το καταλάβετε και έτσι τώρα. Με δύο σιδεράκια αν έχω εγώ, με δύο φουρκέτες ακόμα τα μαλλιά. Γυρνάω το κλειδί από εδώ. Πιάνω το ένα πτερίγι από εδώ, το άλλο από εδώ και το γυρνάω. Μάλιστα. Δηλαδή, όποιος αφήνει το κλειδί πίσω από την πόρτα, Είναι ανασφαλής. στην ουσία είναι σαν να το αφήνει έξω από την πόρτα. Μπράβο. Μετά βάζει ένα σίδερο από εδώ, δύο σταγόνες λόγω που μπορεί να περάσει εδώ στην τρύπα. Ακουμπάει το κλειδί που το έχει βάλει εσύ από εκεί, περιμένει, κολλάει και το γυρνάει. Μάλιστα. Τι πιο απλό και τι. Ποτέ τα κλειδιά πίσω από την πόρτα, λοιπόν. Ποτέ. Εκτός αν έχει κάνει την αναβάθμιση που είναι άλλου τύπου κλειδαριά πλέον, άλλο κλειδί και εκεί είναι καλύτερο πάλι να τα έχει τα κλειδιά πίσω από την πόρτα. Έτσι. Είναι αναλόγως τι έχει. Αλλά αυτές εδώ οι παλαιού τύπου όσες έχουν αυτό το κλειδί, ποτέ τα κλειδιά πίσω από την πόρτα. Πόσα λεπτά θα χρειαστείς για να ανοίξεις αυτή την πόρτα? Γύρω στα 5-10 λεπτά. Για ξεκινά. Χωρίς θόρυβο μιλάμε, έτσι. Ξεκινά. Να την κλειδώσουμε πρώτα. Βεβαίως. Να δείξουμε το κλειδί της είναι αυτό, κανονικά όπως είπαμε και πριν. Ωραία, με δόντια και από τις δύο πλευρές. Αυτή τη στιγμή επειδή είναι ανοιχτή η πόρτα, έτσι, να δείξουμε λίγο και τους πύρους που βγαίνουνε. Εδώ πέρα είναι η πύρη. Βάζουμε το κλειδάκι μας έτσι όπως είπαμε τα δόντια του και κλειδώνουμε. 1, 2,
3, 4. Βγάζει 1, 2, 3, 4 πύρους. 5 κάτω, 6 πάνω και ένα πάνω εδώ στην οροφή. Έτσι. Πάμε τώρα λοιπόν έξω να την κλειδώσουμε κανονικά και να κάνουμε τη διάρρηξη που θα κάνει και ο κλέφτης. Οι τρύπες είναι οι εξής. 1 εδώ πάνω ψηλά. 2, 3, 4, 5 που είναι στο κέντρο. 6 κάτω. Και μία που είπαμε και πριν στο ταβάνι 7. Λοιπόν, τώρα να κλείσουμε την πόρτα και με το κλειδί της να την κλειδώσουμε 4 στροφές. 1 στροφή, 2, 3, 4. Εδώ ακούτε και τον ήχο του κλειδώματος, έτσι. Βάζει μέσα στην κλειδαριά το εργαλείο. Έτσι και αρχίζει σιγά σιγά να διαβάζει, θα το πω εγώ, να διαβάζει την κλειδαριά. Αφού λοιπόν διαβάσει την κλειδαριά, θέλει λίγο χρόνο αυτό όλο. Το προσπαθεί μέχρι να βρει το σημείο. Αφού του ξεκλειδώσει η μία στροφή, συνεχίζει στη δεύτερη. Του ξεκλειδώνει και η δεύτερη, συνεχίζουμε στην τρίτη. Πάει και η τρίτη, πάμε στην τέταρτη. Και πλέον του μένει μόνο η γλώσσα και έχει ανοίξει πόρτα σαν να είχε το κλειδί της. Τα εργαλεία τα δικά σας, οι διαρρήκτες, πώς τα βρίσκουν? Από εκεί προμηθευόμαστε κι εμείς. Κατεβαίνουν στο κέντρο, ψάχνουν να βρίσκουν τρυπάνια που κόβουν ατσάλια, ψάχνουν να βρίσκουν σύρματα, τσαλοσύρματα, ό,τι κάνουμε κι εμείς. Με λίγα λόγια, δηλαδή, ακόμα και στο ίντερνετ που λέει ο λόγος, μαθαίνεις την τεχνική και μετά πας στο μοναστηράκι και βρίσκεις τα εργαλεία. Υπάρχουν κάποια εργαλεία βέβαια, τα οποία εμάς μας ζητείται η άδεια. Αλλά αυτά είναι πολύ εξειδικευμένα εργαλεία και πρέπει να ξέρεις να τα χρησιμοποιείς. Βέβαια, ακόμα και ο κλέφτης, αν θέλει να τα παραγγείλει αυτά, μπορεί από το εξωτερικό μόνο και από μια χώρα μόνο να τα παραγγείλει. Έτσι μέσω ίντερνετ. Με μια αντικαταβολή και την άλλη μέρα το πρωί είναι σπίτι του. Το θέμα είναι ότι μετά δυστυχώς υπάρχει και στο ίντερνετ ο τρόπος να κάνει πειράματα και να μάθει.